Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα για μια νέα συνταγή. Σήμερα θα φτιάξουμε μιλφέι, το γλυκό με τα 1000 φύλλα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Ξεκινάμε από τη σφολιάτα μας. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας αντιστάσεις 200 βαθμούς. Όπως βλέπετε την έχω βάλει σε λαδόκολλα. Εάν θα δείτε εδώ πέρα έχει τρύπες σε μένα, ναι, οπότε δεν χρειάζεται να κάνω κάτι παραπάνω. Εάν όμως η δική σας σφολιάτα δεν έχει τρύπες, θα πρέπει να πάρετε ένα πυρουνάκι και θα πρέπει να το τρυπήσετε σε όλη την επιφάνεια. Γιατί για να μην σας φουσκώσει πολύ. Έτσι δεν θέλουμε να είναι πολύ φουσκωμένο, θέλουμε να έχει φουσκώσει αλλά να είναι λεπτό το φύλλο του. Λοιπόν, βάζω στο φούρνο, ψήνω 200 βαθμούς αντιστάσεις, περίπου 25 λεπτά, θα το δείτε να πάρει ένα ωραίο χρώμα και θα συνεχίσουμε τώρα με την κρέμα. Λοιπόν, όσο ψήνονται οι σφολιάτες μας, θα βάλουμε 1 λίτρο γάλα, 5 κρόκους αυγών, 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 100 γραμμάρια νησεστέ, λίγο αλάτι και ανάβουμε τη φωτιά μας. Θα περιμένουμε να ζεσταθεί, ενώ θα ανακατεύουμε συνέχεια για να έχουμε μια ωραία κρέμα, λία, και όταν είναι έτοιμο θα σας δείξω τη συνέχεια. Λοιπόν, έχει αρχίσει και ζεσταίνεται. Εγώ να σας επαναλάβω πάλι τα υλικά. Είναι 1 λίτρο γάλα φρέσκο, 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 1 τσιμπιά αλάτι, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 100 γραμμάρια νησεστέ και 5 κρόκους αυγών. Έτσι δεν βάζω όλο το αυγό, αυτό ήδη έχει αρχίσει και πίζει. Λοιπόν, και από εδώ και πέρα τώρα αρχίζει και πίζει, όπως το βλέπετε, κοιτάξτε το. Τώρα αυτή τη στιγμή ανακατεύουμε όσο μπορούμε καλύτερα για να έχουμε μια πολύ ωραία λία κρεμούλα. Βάζουμε βανίλια, 1 κουταλάκι του γλυκού. Εάν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε 2 κάψουλες. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Κοιτάξτε τι ωραία κρεμούλα έχει γίνει. Και ρίχνουμε μέσα 150 γραμμάρια βούτυρο. Εγώ χρησιμοποιώ βούτυρο, μπορείτε να βάλετε και μαργαρίνη, δεν σας το συνιστώ, σας συνιστώ να βάλετε βούτυρο, του δίνει πιο ωραία γεύση. Βάζουμε την κρεμούλα μας σε μεγάλη επιφάνεια για να μπορέσει να κρυώσει πιο γρήγορα, έτσι να μην καθόμαστε να περιμένουμε. Βάζουμε μία μεμβράνη, γιατί δεν θέλουμε να μας κάνει πέτσα από πάνω. Και θα το βάλουμε τώρα στο ψυγείο να κρυώσει καλά για να μπορέσουμε να τελειώσουμε το γλυκό μας. Λοιπόν, οι σφολιάτες μας είναι έτοιμες. Εγώ είχα βάλει στο ψυγείο την κρεμούλα μας για να κρυώσει, ώστε να τα κάνουμε ταυτόχρονα. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλουμε την κρέμα μας. Βλέπετε η κρέμα έτσι και αλλιώς όταν μπαίνει στο ψυγείο σφίγγει, οπότε αναγκαστικά τώρα θα τη βάλουμε σε ένα μπολ και με ένα αναδευτήρι θα το χτυπήσουμε λιγάκι για να επανέλθει. Χτυπάμε
Βλέπετε όσο χτυπάμε επανέρχεται η κρεμούλα μας, θα γίνει πάλι λία. Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε επανήρθε, κοιτάξτε τι ωραία που είναι πάλι η κρέμα μας, επανήρθε. Έχω κόψει τη σφολιάτα μου, την έχω τετραγωνοποιήσει, την έχω βάλει σε ένα τσέρκι, εσείς μπορείτε να την βάλετε σε ταψί, αλλά μπορείτε και έτσι να την αφήσετε. Και τώρα πάμε να βάλουμε την κρεμούλα μας στη σφολιάτα. Λοιπόν, βάζουμε ένα μέρος. Η κρεμούλα θα μπει όλη. Βάζουμε το δεύτερο φύλλο μας. Λοιπόν, θα πάρουμε τη σφολιάτα που έχουν περισσέψει και θα ρίξουμε χοντροκομμένα κομμάτια από πάνω. Και τέλος θα βάλουμε άγνη ζάχαρη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Ελπίζω να το φτιάξετε όλοι, να το απολαύσετε. Πιστέψτε με, είναι φανταστικό. Να μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook, Μαγειρικές Απολαύσεις. Να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Και θα βλέπετε πρώτη τις συνταγές μας, και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!